από συνεργάτες του κυρίου Καμένου, που αφήνουν ανοιχτό το ενδεχόμενο συμμετοχής του κυρίου Καμένου σε μια οικουμενική κυβέρνηση. Τέτοια πληροφορία εγώ δεν έχω. Μένουμε στις δηλώσεις που έχει κάνει ο κύριος Καμένος πριν από λίγη ώρα. Τέτοια πληροφορία, έτσι όπως το θέτεις, δεν υπάρχει. Μένουμε στις δηλώσεις του κυρίου Καμένου, ο οποίος θα περάσει στο Προεδρικό Μέγαρο στις 7.30 ώρα και θα συναντηθεί με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Στις 8.30 θα συναντηθεί με την Αλέκα Παπαρίγα. Στις 9.30 με τον Γενικό Γραμματέα της Χρυσής Αυγής, τον κύριο Μιχαλολιάκου. Και στις 10.30 με τον Πρόεδρο της Δημοκρατικής Αριστεράς, τον κύριο Φώτη Κουβέλη. Αυτά είναι τα ραντεβού όπως είναι καθορισμένα. Δεν ξέρουμε αν θα τηρηθούν ακριβώς οι ώρες, γιατί δεν ξέρουμε πόση ώρα θα κρατήσει κάθε συνάντηση. Δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι να δούμε τι έχει δηλώσει ο κύριος. Να ακούσουμε τη δήλωση του κυρίου Καμένος. Ναι. Το πολιτικό σύστημα βρίσκεται αντιμέτωπο με κρίσιμες αποφάσεις για το μέλλον της πατρίδας. Και οι πολίτες, οι Έλληνες πολίτες, πρέπει να γνωρίζουν όλη την αλήθεια. Κύρια αιτία της κακοδαιμονίας του τόπου είναι η ασυνεννοησία των πολιτικών δυνάμεων και η παρερμηνία των εκλογικών αποτελεσμάτων. Εμείς, οι ανεξάρτητοι Έλληνες, κρατούμε σταθερές τις απόψεις μας, αλλά και το πόρισμα των εκλογών. Για τους ανεξάρτητους Έλληνες, ό,τι λέμε ισχύει για πάντα. Οι πολίτες μας έδωσαν εντολή να συνεννοηθούμε και το Σύνταγμα δίνει στον Πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας αυτή τη δυνατότητα. Ο τεμαχισμένος διάλογος δεν βοηθά ούτε στη διαφάνεια ούτε στη συνεννόηση. Είναι ασφαλώς δικαίωμα του Προέδρου της Δημοκρατίας να διερευνήσει τις προθέσεις των πολιτικών δυνάμεων και πιστεύω πως αυτό θα γίνει. Οι επαφές, ωστόσο, που είχα με άλλους πολιτικούς αρχηγούς με κάνει να πιστεύω ότι η σύνθεση δεν είναι δικιά τους επιλογή. Ελπίζω και ζητώ στο τέλος αυτής της διαδικασίας να υπάρξει συζήτηση με κοινό τραπέζι με τη σύνθεση που τελικώς θα επιλέξει ο Πρόεδρος, όπου θα αναλυθούν από τους αρμόδιους φορείς η πραγματική οικονομική κατάσταση της χώρας, όπως επίσης και τα ζητήματα εθνικής ασφάλειας και εξωτερικής πολιτικής. Στο σημείο αυτό θέλω να σας πω ότι είναι παράδοξο οι αρχηγοί των κομμάτων να μην έχουμε καν τις εκθέσεις για την κατάσταση των ελληνικών τραπεζών. Βασική προϋπόθεση επιτυχίας θεωρούμε ότι είναι η κατά μόνας προηγουμένως τοποθέτηση ενώπιον του Προέδρου εκάστου πολιτικού αρχηγού, χωρίς εξαρτήσεις, αλλά και με τήρηση των πρακτικών. Να προηγηθεί δηλαδή η κατά μόνας συζήτηση του Προέδρου της Δημοκρατίας, ώστε να καταγραφούν σαφώς οι θέσεις όλων των πολιτικών αρχηγών και να κοινοποιηθούν στους υπολείπους. Τελικός στόχος είναι η ένωση και η συνεννόηση όλων των Ελλήνων, όχι για να παραδώσουμε την εθνική κυριαρχία στους δανειστές, αλλά για να προασπίσουμε την εθνική ανεξαρτησία, την εδαφική ακεραιότητα και την ελληνική οικογένεια. Τέλος, θα ήθελα να ευχηθώ εκ μέρους των ανεξάρτητων Ελλήνων χρόνια πολλά σε όλες τις μητέρες. Η οικογένεια είναι η βάση της Ελλάδος. Μάλιστα, και να πάμε πάλι στο Γιάννη Φασουλά. Αύριο είναι προγραμματισμένη συγκέντρωση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Γιάννη, στο